άσκηση που ακολουθεί έχει να κάνει με την πρώτη άσκηση στα παράθυρα που αναφέρεται στο κούμπομα παραθύρων. Η πρώτη ερώτηση λοιπόν μας λέει να ανοίξουμε την εφαρμογή ζωγραφική. Επιλέγω έναρξη, βρίσκω τη ζωγραφική και έχει ανοίξει το παράθυρο της ζωγραφικής. Δεύτερη ερώτηση να ανοίξουμε το παράθυρο εξερεύνησης των αρχείων. Εννοεί να πάμε κάτω στην γραμμή εργασιών, στον φάκελο, στον κίτρινο φάκελο και ανοίγοντάς τον, ανοίγουμε την εξερεύνηση των αρχείων. Στη συνέχεια να ανοίξουμε την εφαρμογή Microsoft Store. Από την έναρξη επιλέγουμε τη Microsoft Store. Έχουμε λοιπόν αυτή τη στιγμή τρεις εφαρμογές ανοιχτές. Η ενεργή είναι αυτή η οποία βρίσκεται μπροστά μας αυτή τη στιγμή. Ζητάει να τις ελαχιστοποιήσουμε. Η ελαχιστοποίηση θέλει καταρχάς την εφαρμογή ζωγραφική. Πηγαίνω στη ζωγραφική, παυλίτσα, θα την κλείνω, την ελαχιστοποιώ. Στη συνέχεια εξερεύνηση αρχείων. Ενεργοποιώ εξερεύνηση αρχείων και παυλίτσα ελαχιστοποίηση. Και τέλος ελαχιστοποιώ και το Microsoft Store. Με τη χρήση των πλήκτρων Alt-Tab μεταβείτε στο παράθυρο Microsoft Store. Λέει η ερώτηση 7. Όταν έχω κάποια παράθυρα ανοιχτά, με το Alt-Tab μπορώ να τα βρω και κάθε φορά που πατάω το Tab, κρατάω το Alt πατημένο και πατάω το Tab, μου πηγαίνει στο επόμενο παράθυρο. Ζητάει λοιπόν να πάμε στο Microsoft Store. Το αφήνω και με φέρνει στο Microsoft Store. Άλλη μια φορά να το δούμε αυτό, γιατί με το Alt-Tab βλέπετε ότι υπάρχουν και άλλα παράθυρα ανοιχτά. Είναι το παράθυρο OBS που έχω κρατήσει εγώ, γιατί είναι το πρόγραμμα που καταγράφω την άσκηση, και το παράθυρο που λέει παράθυρο άσκηση 1 που είναι η εικόνα με την εκφώνηση. Κανονικά λοιπόν θα πρέπει να έχω 4 και έχουμε 5 αυτή τη στιγμή. Τα έχουμε 3 και έχουμε 5. Επιλέγω λοιπόν με το Alt-Tab, με το που πάει στο Microsoft Store και το αφήνω, έχει ενεργοποιήσει το Microsoft Store. Μέσα από το κουμπί της μεγιστοποίησης τώρα είναι να κουμπώσουμε το παράθυρο του Microsoft Store πάνω δεξιά στην οθόνη σας. Όταν πηγαίνετε στο εικονίδι της μεγιστοποίησης και μένετε πάνω, σας δείχνει τις διατάξεις που μπορείτε να έχετε στην οθόνη. Θέλετε το εικονίδιο του Microsoft Store, το πρόγραμμα του Microsoft Store, να πάει πάνω δεξιά, δηλαδή να βρεθεί σε αυτό το κομμάτι. Έχει χωρίσει δηλαδή την οθόνη σε 2 μέρη, σε 3 μέρη μάλλον, και θέλω να βάλω το Microsoft Store στο πάνω δεξιά. Πράγματι έχει γίνει έτσι, και η επόμενη ερώτηση ήταν τα υπόλοιπα εικονίδια να πάνε στα άλλα μέρη της οθόνης. Όπως βλέπετε πήγανε. Και εδώ τελειώνει και αυτή η άσκηση.